Γεια σας, είμαι ο Γιαννάκης Γιάννης, οφθαλμίατρος χειρουργός. Θα ήθελα να σας πω δύο λόγια για την οχρά κοιλίδα. Συνεχώς ακούμε τους γονείς μας, συγγενείς μας να λένε ότι έχω οχρά κοιλίδα. Τι είναι η οχρά κοιλίδα? Η οχρά κοιλίδα είναι το κεντρικό σημείο της όρασης στον αμφιολιστροειδή, στο οποίο εστιάζονται οι ακτίνες του φωτός. Που είναι λογικό, όσο μεγαλώνουμε στην ηλικία, πως αλλοιώνεται και εκφυλίζεται το σώμα μας, να αλλοιώνονται και να εκφυλίζονται τα νευρικά κύτταρα ή φωτοϋποδοχής της οχράς κοιλίδος. Τα συμπτώματα που εμφανίζουν συνήθως οι ασθενείς που έχουν οχρά κοιλίδα είναι η δυσκολία στην ανάγνωση, η παραμόρφωση των γραμμών. Κοιτάμε τους δείκτες του ορολογιού, κοιτάμε τα κάγκελα που είναι στο μπαλκόνι μας και είναι παραμορφωμένα, στραβά, καμπυλωτά, μπερδεμένα. Το σημαντικό που πρέπει να κάνουμε όμως, και εδώ θέλω να προσέξετε πάρα πολύ, το τεστ αυτό που θα κάνετε και θέλω να το κάνετε και τώρα στο σπίτι σας, είναι κλείνοντας το κάθε μάτι. Άρα παρατηρούμε αν οι δείκτες του ορολογιού ή αν τα κάγκελα αλλοιώνονται είτε στο ένα είτε στο άλλο μάτι. Γιατί δυστυχώς μας έρχονται πολλοί ασθενείς καθυστερημένα που ξαφνικά ανακαλύπτουν ότι το ένα τους μάτι έχει παραμορφωθεί η όρασή τους, γιατί δεν είχαν κάνει αυτό το τεστ που σας προανέφερα. Επομένως, όταν διαπιστώσετε κάποιο από τα συμπτώματα που σας προανέφερα, την παραμόρφωση των γραμμών, είτε μακριά είτε κοντά, ή όταν πάτε για τον τακτικό ετήσιο έλεγχό σας, ζητήστε από τον οφθαλμίατρο να σας κάνει την εξέταση, να θυμάστε, OCT. Τομογραφία οπτικής συνοχής. Με αυτό το μηχάνημα οι οφθαλμίατροι εδώ και μια δεκαετία έχουμε τη δυνατότητα στο ιατρείο μας να δούμε τη λειτουργία των νευρικών κυττάρων της οχράς κοιλίδας, να δούμε αν είναι σε ένα στάδιο ξηράς ατροφικής μορφής, να δούμε αν είναι σε ένα στάδιο υγρής μορφής, να δούμε αν είναι ένα στάδιο σε έναν διαβητικό ασθενή που έχουμε και διάφορες συνοδές αιμορραγίες, γιατί όλα αυτά τα προβλήματα πια έχουν τρόπο να τα αντιμετωπίσουμε σωστά με ειδικές θεραπείες που θα σας αναφέρω σε λίγο. Επομένως, αφού γίνει η διάγνωση ότι έχετε πράγματι οχρά κοιλίδα, που εφόσον υπάρχει υγρό, να θυμάστε αυτή τη λέξη, χρειάζεται θεραπεία, η πιο δημοφιλής και η πιο αποτελεσματική εδώ και μία 15 ετία είναι η θεραπεία με ενδοϊαλοειδικές ενέσεις του αντιαγγειογενετικού παράγοντα. Μεγάλη λέξη. Να τη θυμάστε όμως, γιατί είναι πολύ σημαντική, γιατί με τη συχνή χρήση των ενέσεων, στην αρχή γίνονται κάθε μήνα, κάθε δίμηνο, μπορούμε στο 20% των ασθενών ακόμα και να βελτιώσουμε κατά 2/10 την όραση, εφόσον έλθουν εγκαίρως. Στο υπόλοιπο ποσοστό, το 60% των ασθενών με τα σημερινά φάρμακα, και έχουμε πολύ σύγχρονα φάρμακα το τελευταίο χρόνο και στην ελληνική αγορά, πολύ αποτελεσματικά, μπορούμε να διατηρήσουμε την όραση, εφόσον υποβαλόμαστε στις ενδοϊαλοειδικές ενέσεις. Φυσικά έχουμε ένα μικρό ποσοστό ασθενών, κοντά στο 20%, που δεν έχουν βελτίωση με τη θεραπεία που σας προανέφερα και αναμένουμε στο μέλλον νέα φάρμακα πιο ισχυρά που να μπορούμε να τους βοηθήσουμε. Είναι πολύ καλό, πολύ σημαντικό να είμαστε ενημερωμένοι τι είναι η οχρά κοιλίδα, γιατί όπως είδατε με την ειδική εξέταση που γίνεται στο ιατρείο, το OCT, θα μπορέσουμε να δούμε αν είστε κατάλληλος υποψήφιος να δεχτείτε την ειδική αυτή θεραπεία με τις ενδοϊαλοειδικές ενέσεις φαρμάκων και να διατηρήσουμε και να σταθεροποιήσουμε την όραση. Αν επιθυμείτε, το γραφείο μου βρίσκεται απέναντι από το μετρό Κατεχάκη στην Αθήνα. Σας ευχαριστώ που παρακολουθήσατε.